Θα μιλήσουμε για τα φρούρια που ήταν πάνω στο Δούναβι. Η Βιντομπόνα, η σημερινή πόλη της Βιέννης, υπήρξε φρούριο κατά των βαρβάρων στα παλιότερα χρόνια, κατά των Οθωμανών στα νεότερα χρόνια. Πολιορκήθηκε 2 φορές από τους Τούρκους χωρίς επιτυχία, μία από τον Σουλτάν Σουλεϊμάν το δεύτερο και μία από τον Βεζίρι Καρά Μουσταφά. Η Βούδα ιδρύθηκε από τους Ρωμαίους και το φρούριο ονομαζόταν Αρκοϊκού. Είχε μεγάλη σημαντική και στρατιωτική θέση. Το Βελιγράδι ήταν το κεντρικό φρούριο όπου ονομάστηκε τον 9ο αιώνα Βελιγράδι. Τον 10ο αιώνα έγινε πρωτεύουσα του Σερβικού κράτους. Το 1919 έγινε πρωτεύουσα του νεανού Ιουγκοσλαβικού κράτους. Που χωρίζεται σε 3 τμήματα, στον άνω, στο μέσο και στο κάτω. Ο Άνω Ρους εκτείνεται στις Αυστριακές Άλπεις και στα δυτικά Καρπάθια που είναι γνωστές ως Ουδικές Πύλες. Ο κάτω Ρους του Δούναβι ξεκινά στις σιδηρές πύλες και τελειώνει στον Εύξηνο Πόντο.